Επιστροφή στο στούντιο, κυρίες και κύριοι. Lifestyle και σήμερα κοντά σας, ζωντανά από την συχνότητα της Θεσσαλονίκη τηλεόραση. Λοιπόν, είναι κοντά μας ο Γιάννης ο Κεχαγιάς. Γιάννη, ξεκινάς την δράμα καταρχήν, έτσι. Ξεκίνημα. Έχω ξεκινήσει το προηγούμενο Σαββατοκυριακό. Θα δουλεύεις πλέον, θα ξεκουράζεσαι, έτσι, γιατί θα δουλεύεις διήμερα. Ναι, ευτυχώς να ξεκουραστώ, το χρειάζομαι. Είναι λογικό λίγο να ξεκουραστείς. Θα κάνω και τις διακοπές μου, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και σαν μέρος. Θα το συνδυάσω. Το χιονοδρομικό αν έχει χιόνι. Έχει, νομίζω πως έχει. Και δεν ξέρω αν έχει χιόνια. Νομίζω πως έχει. Με βάση αυτό τον καιρό που υπάρχει τώρα, νομίζω πως θα έχει. Θα πάω πάντως. Θα έρθεις και εσύ να περάσουμε. Βεβαίως, γιατί όχι. Λοιπόν, καταρχήν, κάτι έχουμε δει σε περιοδικά, φωτογραφίες δικές σου, αγκαλίτσες, φυλάκια. Τι είδατε πάλι. Τι είδατε πάλι. Με στα ρελάς, φυλάκια. Δεν ξέρω, παιδιά, μπορούμε να δούμε τη φωτογραφία αυτή. Πού τα βρίσκεις όμως, δεν ξέρω. Πού τα βρίσκεις. Δεν είναι δυνατόν. Λοιπόν, είχαμε Τζούλια Αλεξανδράτου. Δεν είναι. Τώρα έχουμε Βάλια Κακούτη. Στα ρελάς. 2004. 2004, έτσι. Τι συμβαίνει κάτι μεταξύ σας. Τι να σου πω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Εντάξει, το ότι βγήκε, ας πούμε, με την Βάλια Κακούτη δεν σημαίνει ότι υπάρχει και πάντα κάτι ερωτικό. Σωστά. Αλλά δεν μιλάει. Αλλά δεν τον ερείς κιόλας. Σώσε με, σε παρακαλώ. Ναι, αυτή τη στιγμή όμως ούτε το επιβεβαιώνει, ούτε το διαψεύδει. Ναι. Οπότε, τι λες. Τυχαίο, δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Αυτά τα λέτε εσείς, παιδιά, έτσι. Εντάξει, εγώ τα λέω, είπαμε. Αλλά αυτό είναι το καλό με σένα, ότι ούτε το διαψεύδεις, αλλά ούτε το επαληθεύεις κανονικά. Μια χαρά είμαι, μια χαρά, περνάω πολύ καλά, είμαι πολύ ευτυχισμένος. Νομίζω ότι περνάω τις καλύτερες φάσεις της ζωής μου. Είμαι πολύ ερωτευμένος γενικά και με τη δουλειά μου. Και με τη ζωή. Και με τη ζωή. Έτσι, με τη ζωή.